Γεια χαρά! Στο βίντεο αυτό θα δούμε το κομπιούτερ ελεύθερης κατάδυσης Nepto από την εταιρεία Cressy. Στη συσκευασία βλέπουμε το ρολόι, έναν γρήγορο οδηγό με τις βασικές επιλογές που μας δίνει το ρολόι, ένα φυλάδιο με γενικότερες πληροφορίες για τα ηλεκτρονικά της Cressy και την κάρτα της εγγύησης. Το Nepto είναι ένα ρολόι χειρός, στις διαστάσεις που έχει ένα ρολόι χειρός. Το εξωτερικό του μέγεθος είναι 48 χιλιοστά, ενώ η οθόνη έχει μέγεθος 35 χιλιοστών, διαθέτει ορυκτό κρίσταλο, έχει οθόνη LCD υψηλής ευκρίνειας, λαστιχένιο λουράκι, μακρύ σχετικά, μπορεί να φορεθεί δηλαδή με μια χοντρή στολή, όπως βλέπετε, μπορεί να δέσει δηλαδή εδώ, που σημαίνει ότι η στολή που θα φορέσω μπορεί να είναι αρκετά χοντρή, και στην πίσω πλευρά με βίδες μπορούμε να αλλάξουμε την μπαταρία. Υποτίθεται ότι μας δίνει τη δυνατότητα να την αλλάξει ο χρήστης την μπαταρία. Ωστόσο, θα πρότεινα η αλλαγή μπαταρίας να γίνεται σε κάποιον τεχνικό, ο οποίος έχει τη δυνατότητα να κάνει και το τεστ στεγανότητας σε ειδικό θάλαμο. Στη συσκευασία μπορούμε να διαβάσουμε κάποια χαρακτηριστικά του ρολογιού, όπως ότι έχει σκληρό, ας το πούμε και ανθεκτικό πλαστικό η κάσα, το ανθεκτικό ορυκτό τζάμι του ρολογιού, διαθέτει λειτουργίες όπως διπλής ώρας, ξυπνητήρι, οθόνη μεγάλης ευκρίνειας, δυνατότητα φωτισμού της οθόνης, ομοιόμορφου φωτισμού, δεν έχει δηλαδή αυτό το κλασικό φωτάκι σε κάποιο σημείο, φωτίζεται όλη η οθόνη ομοιόμορφα, έχει σύστημα μεγάλης διάρκειας της μπαταρίας, έχει ημερολόγιο. Πάμε να δούμε τις λεπτομέρειες και τις λειτουργίες που μας δίνει αυτός ο υπολογιστής ελεύθερης κατάδυσης, ώστε να μας εξυπηρετήσει ακριβώς στην ελεύθερη κατάδυση και στο ψαροντούφεκο. Ας το ξεχωρίσουμε λοιπόν και ας δούμε τις βασικές λειτουργίες που μας δίνει το ρολόι όταν είμαστε δηλαδή σε κατάδυση. Είναι το τρέχον βάθος, ο χρόνος της συγκεκριμένης βουτιάς, η θερμοκρασία του νερού, ο αριθμός της βουτιάς, δηλαδή αν είναι η πρώτη βουτιά, η δεύτερη και ούτω καθεξής, και η ταχύτητα της κατάδυσης, δηλαδή μας βγάζει μια ταχύτητα μέτρα το δευτερόλεπτο, ώστε να ξέρουμε πόσο βαθιά καταδιόμαστε. Εγώ προσωπικά πρέπει να πω ότι δεν έχω συνηθίσει να κοιτάω το ρολόι κατά την κατάδυση, είναι κάτι το οποίο δεν το κάνω ποτέ. Ωστόσο ξέρω ότι κάποιοι το κοιτάνε για να βεβαιωθούν ότι βρίσκονται σε ένα σωστό σημείο π.χ. ή από συνήθεια, ποιος ξέρει. Το σημαντικό, κατά τη γνώμη μου, που προσφέρουν τα κομπιούτερ ελεύθερης κατάδυσης, είναι οι πληροφορίες που μας δίνουν στην επιφάνεια, και η πιο σημαντική πληροφορία που παίρνουμε από έναν υπολογιστή στην επιφάνεια είναι ο χρόνος επιφανείας. Δηλαδή, πόσος χρόνος έχει περάσει από τη στιγμή που βγήκαμε στην επιφάνεια, και αυτό έχει να κάνει με την ξεκούραση του οργανισμού μας, ώστε να ξεκινήσουμε και την επόμενη βουτιά. Ένας γενικότερος κανόνας, τον οποίο θα μας βοηθήσει το ρολόι να ακολουθήσουμε, είναι ο χρόνος επιφανείας να είναι τουλάχιστον διπλάσιος από το χρόνο της προηγούμενης βουτιάς. Σίγουρα καλό είναι να είναι ακόμα περισσότερος, απλά μερικές φορές και ανάλογα τον τρόπο του ψαρέματος θέλουμε να προχωρήσουμε στην επόμενη βουτιά. Οπότε ένας υπολογιστής που θα μας δώσει το χρόνο της προηγούμενης βουτιάς και το χρόνο της επιφανείας θα μας βοηθήσει σίγουρα να κάνουμε αυτόν τον υπολογισμό εύκολα και γρήγορα. Το συγκεκριμένο ρολόι έχει τη δυνατότητα να μας δώσει και μια αντίστροφη μέτρηση, δηλαδή να του έχουμε δώσει ένα σταθερό χρόνο και αυτό να μας υπολογίσει με αντίστροφη μέτρηση πόσο χρόνο έχουμε ακόμα για να ξεκουραστούμε μέχρι να μας δώσει το OK να κάνουμε την επόμενη βουτιά. Οπότε στην οθόνη της επιφάνειας θα μας δώσει το βάθος της προηγούμενης βουτιάς, το χρόνο της προηγούμενης βουτιάς, το χρόνο της επιφανείας και την αντίστροφη μέτρηση με το χρόνο που έχουμε μέχρι να μπορούμε να καταδυθούμε. Πατώντας και αλλάζοντας την οθόνη μπορούμε να δούμε άλλες πληροφορίες, όπως την ώρα, την θερμοκρασία του νερού της επιφάνειας, το συνολικό χρόνο της βουτιάς, δηλαδή πόση ώρα είμαστε μέσα στο νερό. Αυτές είναι οι βασικές, ας πούμε, λειτουργίες που έχει το ρολόι και που έχουν και τα περισσότερα ρολόγια ελεύθερης κατάδυσης. Το συγκεκριμένο, και εκεί που διαφοροποιείται, ας το πούμε, είναι ότι χρησιμοποιεί έναν αλγόριθμο με τον οποίο μπορεί να μας υπολογίσει και να αποφύγουμε την νόσο των δυτών, η οποία στην ελεύθερη κατάδυση μπορεί να συμβεί σε εξαιρετικά υπερβολικές βουτιές, με χαμηλούς ενδιάμεσους χρόνους ξεκούρασης, επιφανείας που είπαμε και πριν, η οποία όμως έχει παρατηρηθεί σε ελεύθερη κατάδυση, οπότε χρησιμοποιώντας αυτόν τον αλγόριθμο μπορούμε να εξασφαλίσουμε
ότι δεν θα κινδυνεύσουμε από αυτή την νόσο. Και να ξαναπούμε βέβαια ότι μιλάμε για ακραίες περιπτώσεις, δηλαδή βουτιές πολύ βαθιές, επαναλαμβανόμενες, με μεγάλους χρόνους παραμονής στο βυθό και πολύ μικρούς χρόνους αποκατάστασης στην επιφάνεια. Δηλαδή σενάρια τα οποία δεν μπορούν πολλοί δίτες να τα ακολουθήσουν. Ωστόσο, επειδή ακριβώς έχουν συμβεί, είναι καλό να ενεργοποιήσουμε αυτόν τον αλγόριθμο ώστε να αποφύγουμε πιθανές τέτοιες περιπτώσεις. Άλλη λειτουργία που μας δίνει στην ελεύθερη κατάδυση το συγκεκριμένο ρολόι είναι στην προπόνηση και ας πούμε όταν θέλουμε να καταδυθούμε σε ένα συγκεκριμένο βάθος, το δηλώνουμε ώστε να μας προτείνει προοδευτικές βουτιές σε μικρότερα βάθη μέχρι να μας πει ότι τώρα ο οργανισμός σου είναι έτοιμος να καταδυθεί στο μέγιστο βάθος που του έχεις δηλώσει. Βάθη τα οποία ξεκινάνε από τα 20 και φτάνουν μέχρι τα 120 μέτρα με σκαλοπάτια των 5 μέτρων. Μας δίνει δηλαδή τη δυνατότητα να κάνουμε προπόνηση σε αρκετά μεγάλη κλίμακα βάθους, ώστε να προετοιμάσουμε το σώμα μας για μια βαθιά βουτιά. Ωραία και αυτή η λειτουργία. Και τέλος, μπορεί να το ρυθμίσουμε να μας ειδοποιεί ανατακτά διαστήματα που εμείς ορίζουμε και να μας θυμίζει να πίνουμε νερό, ώστε να αποφύγουμε την αφυδάτωση που είναι πολύ εύκολο να συμβεί μέσα στη θάλασσα. Κατά τα άλλα, έχει και άλλες ειδοποιήσεις που μπορούμε να βάλουμε με τον χρόνο της βουτιάς, με το βάθος της βουτιάς. Μπορούμε δηλαδή να το ρυθμίσουμε να μας ειδοποιεί ανά 10 μέτρα ή μπορούμε να το ρυθμίσουμε να μας ειδοποιήσει όταν θα φτάσουμε π.χ. τα 20 μέτρα. Μπορούμε να το ρυθμίσουμε να μας ειδοποιήσει όταν η βουτιά μας ξεπεράσει το 1 λεπτό και ούτω καθεξής. Έχει αρκετές τέτοιες δυνατότητες με ειδοποιήσεις ώστε να ξέρουμε ηχητικά ή και αναβοσβήνοντας το ρολόι να μας δώσει ενδείξεις κατά τη βουτιά μας. Το μενού του ρολογιού είναι πραγματικά πολύ μεγάλο. Ξεκίνησα έχοντας στο μυαλό μου ότι θα το δείξω, αλλά πραγματικά δεν ξέρω αν έχει νόημα. Η Κρέση έχει πάρα πολλά βίντεο στο YouTube, στα οποία δείχνει ακριβώς τις επιλογές που μας δίνει το ρολόι, οπότε μπορείτε να τα αναζητήσετε και να ρυθμίσετε το ρολόι σας ακριβώς έτσι όπως θέλετε. Έχει πράγματι πάρα πολλές ρυθμίσεις, είναι εντυπωσιακό. Αυτό είναι το Νέπτο, ένα πολύ ωραίο θα έλεγα, μαζεμένο, αλλά και με πολύ ωραία μεγάλη οθόνη 35 χιλιοστών, η οποία θα μας δείξει πληροφορίες που μας ενδιαφέρουν και κατά την κατάδυση και κατά την αποκατάσταση στην επιφάνεια και μετά στο σπίτι. Το κομπιούτερ κρατάει αρχείο με τις βουτιές μας, ώστε να μπορέσουμε να τις δούμε στον υπολογιστή, να τις μεταφέρουμε ή και στο κινητό. Υπάρχει εφαρμογή, την οποία την κατεβάζουμε στο κινητό μας και συνδέεται με Bluetooth με τον υπολογιστή. Βέβαια, πρέπει να αναφέρω ότι με το δικό μου κινητό, το οποίο δεν είναι και πάρα πολύ καινούριο, μου βγάλε ότι αυτή η εφαρμογή πλέον δεν μπορεί να εγκατασταθεί στο κινητό μου. Είναι λίγο παλιά, θα χρειαστεί μάλλον η Κρέση να αναβαθμίσει και να βγάλει μια καινούρια έκδοση της εφαρμογής. Ωστόσο, υπάρχει σαν εφαρμογή. Το ρολόι έχει εγγύηση 2 ετών. Να πούμε ότι είναι ιταλικής κατασκευής και να πούμε και ότι στον τιμοκατάλογο του 2025 το ρολόι κοστίζει 260 ευρώ. Νομίζω είναι αρκετά καλή τιμή για έναν υπολογιστή ελεύθερης κατάδυσης με αρκετά πλούσιες λειτουργίες και για προπόνηση στην ελεύθερη κατάδυση αλλά και για το υποβρύχιο ψάρεμα και το οποίο θα έλεγα ότι απευθύνεται και σε έναν νέο που θέλει να ξεκινήσει ελεύθερη κατάδυση και ψαροντούφεκο. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ ωραίο αξεσουάρ, το οποίο θα το εκμεταλλευτεί και θα τον βοηθήσει σίγουρα. Εγώ προσωπικά να πω, δεν ξεκίνησα με υπολογιστή, δεν είχα δηλαδή ρολόι τις πρώτες μου καταδύσεις, ωστόσο σχετικά γρήγορα πήρα ρολόι. Πλέον πρέπει να παραδεχτώ ότι μου φαίνεται πολύ δύσκολο να βουτήξω χωρίς ρολόι. Θέλω να ξέρω μετά από κάθε βουτιά τι βάθος έφτασα και πόσο χρόνο έκατσα, αν και πραγματικά πολύ δύσκολα χάνω 1, 2, 3 μέτρα πλέον, ξέρω δηλαδή που έχω πάει και πολύ δύσκολα χάνω 5-10 δευτερόλεπτα, δηλαδή ξέρω και πάνω κάτω πόσο χρόνο έχω κάτσει. Ωστόσο, μου φαίνεται περίεργη μια κατάδυση χωρίς να φοράω ρολόι, θέλω δηλαδή να βλέπω το χρόνο μου και πιστεύω ότι είναι αρκετά βοηθητικό και για κάποιον που ξεκινάει, κάποιον που κάνει τα πρώτα του βήματα στην ελεύθερη κατάδυση, όπως και για κάποιον ο οποίος είναι έμπειρος και ο οποίος έχει μάθει να καταδύεται χωρίς ρολόι. Φαντάζομαι υπολογίζει πάνω κάτω τις επιδόσεις του, ωστόσο θα ήταν ωραίο πιστεύω και σε αυτόν να δει τελικά τι επιδόσεις έχει και να μπορέσει αν θέλει να τις καλλιεργήσει και να τις βελτιώσει. Νομίζω ότι είναι καλή η τιμή του και θα πρότεινα να δοκιμάσετε αυτό το σύγχρονο καταδυτικό κομπιούτερ για την ελεύθερη κατάδυση. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.